καλησπέρμα. Καλησπέρμα, μαλάκα, θα νιώσεις τη γαμιάς. Το καινούριο μου παιχνίδι. Μαλάκα, θα σου γαμίσω, τι κάνεις. Μαλάκα, δεν θα φύγει από εκεί που θα φωνήσω. με βγάζει ξεχαστή. Ρε μαλάκα, μαλάκα είσαι για τον Μπουτσοκαβάλα. Ψόφα μέχρι να ψοφήσεις. Εκεί είπα. Μαλάκα, θα σου γαμίσω. Εκεί είπα. Εγώ σκοτώνω τον άλλο, στον Πούτσο μου, ψόφασε. Μίτσο ψόφα ρε, να μην μετρώ εμένα. Εδώ είπα. Όλα τα κύλ εγώ τα έχω ρε μουνιά. Μαλάκα Θανάση, άντε χαμίσου, μπάσταρδο. Δεν μπορώ να κουνηθώ και πατάω έτσι στο κλικ όπου να είναι. Το γάμισα τώρα. Ρε μαλάκα, θα βγω. Βγαίνω τόσο. Έφυγες. Πού είσαι? Ούτε το κεφάλι δεν μπορώ να σηκώσω να κοιτάξω πάνω. Μάλλον βγήκε εδώ πέρα. Αλήθεια. Άντε και έχω βγει κι εγώ. Όχι ρε παιδιά, καθίστε. Άντε εντάξει, δεν σε ξανακάνω τίποτα. Έλα να παίξεις δίκαια μωρή Λουλούκα. Έλα. Έφυγες. Αχ μωρή πούστρα. Πού πας μωρή? Βρε χαμημένο μου νόμο. Άντε για βγαίνω. Εντάξει, δεν σε ξανακάνω τίποτα. Ψιλομούρα. Θα σε γαμίσω, μην την κάνεις τη μαλακιά, το μετανιώσεις πικρά. Έφυγε, άχρη μου. Θα γαμίσω και όλους εδώ. Μπήκατε και δύο ωραία. Ρε μαλάκα γαμημένο μου νόπανο. Γιατί είσαι μπάσταρδο ρε μαλάκα? Άντε μωρικότα, έλα κάτω ρε. Άντε ψόφα, μπάσταρδο. Τον πούτσο μου παίρνεις έτσι. Όχι μαλακή μόνο. Άμα θες έλα να με φας έτσι χέρι με χέρι, χωρίς παθή, χωρίς τίποτα. Εγώ δεν κρατάω τίποτα, μόνο ένα ξύλο και έτσι ένα χώμα. Μαλάκα τώρα γιατί με τρως εσύ, τι θέλεις να σε ψοφήσω? Άντε γεια. Πούστη. Δώσε μου φλάι να το γαμίσω. Εγώ δεν είχα λέει καν έτσι. Αδόνι. Ρε μαλάκα θα ακούσει κάνα καντήλο βραδιάτικα. Περίμενε να το φάρω. Ρε θα ακούσει καμιά Παναγία τώρα. Ρε μπάσταρδα. Σου πήρα τα κίλ. Μου κλάσεις τα αρχίδια. Θα σε ξαναφέρω όλα. Ρε μαλάκα, για ποιο λόγο το κάνεις αυτό? Θες αυτό? Άντε για έφαγες ψόφο τώρα. Ρε μην κουνιέσαι. Έχει βάλει το κωδικό για να μην σκοτώνει. Τον έφαγα. Έλα ρε. Βάλε μου λίγο. Βάλε λίγο. Μαλάκα σου καμιέται. Να μπορώ να ανοίξω τα παόλα μου και αυτά. Γιατί δεν είμαι στο τέτοιο σου. Ναι, μετά όμως δεν θα μπορώ τέτοιο. Άσε με ήσυχο. Να σε χτυπήσω. Θα με ξαναβγάλεις ρε βλάκα. Έβαλε. Τώρα περίμενε. Ρε παλιό πουσταρά. Έλα ρε. Να φύγεις να πας σπίτι σου. Όχι. Όχι. Έφυγες. Περίμενε. Άντε γεια. Όχου παραλίτη. Για το παραλίτη. Περίμενε Μήτρο γιατί... Γράφω. Στα αρχίδια μου. Έφυγε. Έρχομαι Μήτρο, έρχομαι. Μην το ανοίξεις. Μην το ανοίξεις. Μήτρο περίμενε. Μήτσο να το ανοίξεις αδερφή. Ποιος στείλα. Δεν μπορώ να μπω. Άντε γεια. Μπάσταρδο. Ας τι πατάω τώρα μαλάκα. Περίμενε, δεν θυμάμαι. Θα σπάσω το τζόμπι. Θα το βάλω φωτιά στο σπίτι. Θα σπάσεις τι. Θα βάλω φωτιά στο σπίτι. Πού πήγε? Πού είναι? Το τόθο. Θανάση, βάλει να δούμε. Ποιον. Άντε γεια. Όχι, όχι. Έλα ρε μονή. Δεν περάζει.